Πάμε. Έλα. 3, 2, 1, σκηνή πρώτη. Πακέτα. Φώτα. Μοντάζ, έλα. Έλα, μ' αρέσκα. Έχει αρχίσει. Έχει αρχίσει τελειά. Τώρα τι θα κάνω. Περίμενε. Κόπα. Απλά κοντινή τα κάνω. Κάτσε τώρα γιατί με νευρίασε. Έλα. Βοήθεια! Είσαι έτοιμοι να πλακωθούμε. Δεν και ρε. Από ποιο σχολείο είναι αυτός? Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Βαρέθηκα. Μπορεί κάποιος να πάρει τη δουλειά μου. Κυρία Κρύση. Σιγά μάνα. Ποια είναι η τσάντα? Δήμητρα, θα σε βρεις. Πάει και τσάντα στην δρόμο. Έλα, κούρδε. Θα σου κάνω και κουβέντα. Έλα λίγο να τα κάνουμε λίγο.